Μια παλιά δημοσιογραφική ιστορία λέει πως το 82, όταν συνελήφθη στη δράμα ο Κυριάκος Παπαχρόνης και έπρεπε να σταλεί ένας αστυνομικός συντάκτης από την απογευματινή για να καλύψει το θέμα, ο τότε αρχισυντάκτης της εφημερίδας, Γιάννης Βούλτεψης, πρότεινε να πάει μια νεαρή ρεπόρτερ, μια μεταγραφή από κάποια εφημερίδα της Πάτρας. Πολύ νέα, έξυπνη, μαχητική, πολύ περίεργη, η Αγγελική Νικολούλη. Στην ασφάλεια της δράμας όπου κρατούσα τον Παπαχρόνη ήταν συγκεντρωμένοι κάμποσοι δημοσιογράφοι. Οι αστυνομικοί όμως δεν τους άφηναν να μπούμε στο τμήμα. Η Αγγελική δεν τα παράτησε. Απαιτούσε επίμονα να μπει μέσα, χτυπούσε τα κουδούνια, πετούσε πετραδάκια στα παράθυρα της ασφάλειας. Φυσικά τη συνέλαβαν. Μέσα στο αστυνομικό τμήμα, όρθια, περιστοιχισμένη από αστυνομικούς, η Αγγελική Νικολούλη πήρε την πρώτη συνέντευξη του Κυριάκου Παπαχρόνη και έκανε μια τεράστια δημοσιογραφική επιτυχία. Είναι απλά μια ιστορία, αλλά είναι ίσως μια ιστορία δακτυλικό αποτύπωμα που αποκαλύπτει το μυστικό πυρήνα της, που είναι περισσότερο ίσως και από το ταλέντο της στην έρευνα, η αταλάντευτη επιμονή της, η μοναστική σχεδόν προσήλωση στο στόχο της. Όλα τα υπόλοιπα είναι μόνο στοιχεία βιογραφικού. Γεννήθηκε στον πύργο Ηλίας, μεγάλωσε σε μια αυστηρή οικογένεια, έχει έναν αδελφό. Από μικρή αγαπούσε τους γρίφους, διάβαζε Γκάθα Κρίστη και ανατολίτικη φιλοσοφία και έζησε μια ανήσυχη εφηβεία, όλα αναζητήσεις που εκφραζόταν με ποιήση. Τα πρώτα της κείμενα ήταν ερωτικά ποίηματα που δημοσιεύτηκαν στις εφημερίδες του πύργου Παρατηρητής και Ευθύνη. Το ντεμπούτο της στη δημοσιογραφία το έκανε ουσιαστικά όταν η οικογένειά της μετακόμισε στην Πάτρα, στις εφημερίδες Γνώμη και Πελοπόννησος. Εκεί ασχολήθηκε με όλα τα είδη του ρεπορτάζ και ιδίως με το κοινωνικό και το αστυνομικό. Ήμουν η πρώτη κοπέλα που μπήκε στο χώρο του αστυνομικού ρεπορτάζ, θα πει η ίδια, και το άγχος να κρατηθώ σε έναν κόσμο άγριο ήταν μεγάλο. Υπήρχε πάντα μέσα μου μια έντονη ευαισθησία, αλλά αναγκάστηκα να σκληρύνω για να σταθώ στα πόδια μου. Και τα κατάφερε. Πολύ σύντομα, κάποιοι στην Αθήνα άρχισαν να προσέχουν το κορίτσι που έκανε αποκαλύψεις, κυνηγούσε συνεντεύξεις με σημαντικά πρόσωπα και υπέγραφε τολμηρές έρευνες για την πορνεία, τα ναρκωτικά, τις συνθήκες κράτησης στις φυλακές. Η εφημερίδα απογευματινή την κάλεσε στην Αθήνα και μετά η ιστορία πήρε το δρόμο της. Στέλεχος εφημερίδες και περιοδικά, Ελεύθερος Τύπος, Χρόνος, Έθνος της Κυριακής, Εικόνες, Επίκαιρα. Και άλλες επιτυχίες, και άλλες αποκαλύψεις, και άλλα ρεπορτάζ που έκαναν πάταγο, η υπόθεση της αεροπειρατείας της πτήσης 847 της TWA, ο εντοπισμός και η σύλληψη του δράκου Σπύρου Μπέσκου, η ιστορία με τις υποκλοπές το 89, οι σατανιστές. Φρικτά, ανεξιχνίαστα εγκλήματα. Και μέρες, μήνες σκληρής δουλειάς και νύχτες, γιορτές, Κυριακές που κοιμόταν στις εφημερίδες πάνω από τα χαρτιά της, ψάχνοντας το λάθος, σίγουρη πως το λάθος υπάρχει. Είχα μια τακτική, θα δηλώσει το 2010 σε μια συνέντευξη στο περιοδικό Νήτρο. Πήγαινα στον τόπο του εγκλήματος, πάντα. Έμπαινα πολύ βαθιά, από νωρίς. Ξέρεις ποιο είναι το κλειδί? Δεν μου το έμαθε κανείς, αλλά μου το επιβεβαίωσαν μετά πολλοί επαγγελματίες. Να ζωντανέψεις τις τελευταίες στιγμές του θύματος. Να ξέρεις τις συνήθειές του, τις επιλογές του και να κάνεις το πτώμα να σου μιλήσει. Όταν μπεις μέσα και μελετήσεις, τα πάντα μιλάνε, αρκεί να ξέρεις να τα ψάξεις. Δεν υπάρχει τέλειο έγκλημα. Υπάρχει ο καλός ερευνητής. Με την ίδια σχολαστικότητα, την ίδια αλήγιστη επιμονή που δείχνει όταν προσπαθεί να συνθέσει το παζλ ενός εγκλήματος, ψάχνει το λάθος και στον εαυτό της. Επί 17 χρόνια, από τότε που ξεκίνησε το φως στο τούνελ στο Sky και πιο νωρίς ακόμα από τότε που ήταν συνεργάτης και συμπαρουσιάστρια του Κώστα Χαρδαβέλα στις εκπομπές Χωρίς Μοντάζ και ρεπορτάζ στην Ομίχλη, ξενυχτάει μετά τις εκπομπές της και τις ξαναβλέπει στο βίντεο για να εντοπίσει λάθη και παραλήψεις. Ήταν η μοναδική γυναίκα της τηλεόρασης που τόλμησε να φορέσει σιδεράκια, ακόμα και στον αέρα, προκειμένου να διορθώσει την ομιλία της. Και μια από τις λίγες, μάλλον, που δεν παράτησε τη δουλειά της, όταν της κόλλησε ένα πιστόλι στον κρόταφο, ή όταν ένα βράδυ βρήκε ένα μάξι παγιδευμένο με βόμβα έξω από την πόρτα της. Πολύ απλά, η Αγγελική δεν έχει χρόνο για το φόβο. Τον προσπερνάει και συνεχίζει. Η ανταμοιβή της. Μια εκπομπή που στα 17 χρόνια που προβάλλεται έχει βοηθήσει να βρεθούν 1.391 άτομα. Και έχει ανοίξει το δρόμο για την εξιχνίαση 18 δολοφονιών. Βραβεία τηλεοπτικά, βραβεία από αμέτρητους κοινωνικούς φορείς. Μια σημαντική θέση στο βιβλίο το Record Guinness. Και ο κόσμος που την αγκαλιάζει στο δρόμο, τη φυλάει, της μιλάει ή που όταν αστειεύεται με τους φίλους του καμιά φορά λέει «Αν χαθείς, θα πάω στην Νικολούλη και θα σε βρω». Μέσα σε όλα έκανε ένα γάμο με τον Γιάννη Μουσούλη, τον προσωπικό φρουρό του αείμνηστου Προέδρου της Δημοκρατίας Κωνσταντίνου Καραμαλή. Απέκτησε ένα παιδί και σχετικά πρόσφατα χώρισε. Ο γιος της, ο Κωνσταντίνος, ο πρόεδρος κοινωνός του έδωσε και το όνομά του, σπούδασε σκηνοθεσία κινηματογράφου στην Αγγλία και την Αμερική. Εκεί μένει ακόμα και από εκεί τη ζητάει να του γράψει σενάρια για το σινεμά. Η Αγγελική λέει πως μπορεί και να το κάνει. Πρόσφατα πάντως έγραψε ένα βιβλίο, Το Ονειρεύτηκα το δολοφόνο σου. Μια νουάρ ιστορία σαν και εκείνες τις πραγματικές που της αρέσει να εξιχνιάζει, γεμάτη μυστικά, έρωτα και φόνο και ένα θύμα που ζητάει δικαίωση. Στο τελευταίο κεφάλαιο, όταν όλα τελειώνουν και αλήθεια τη λυτρώνει, κλαίει. Το ίδιο κάνει συχνά και στη ζωή της και αυτή είναι ακόμα μια από τις ενδιαφέρουσες αντιφάσεις της.
το πώς μπορεί να μιλάει με πτώματα, αλλά να βουρκώνει με μια ταινία αισθηματική, να κυνηγάει κακοποιούς και όμως να δηλώνει γυναίκα 100%. Μια γυναίκα ρομαντική, παραδοσιακή, που της αρέσουν τα γνήσια αρσενικά, τα ωραία ρούχα, τα αστεία, ή να βρίσκει το δολοφόνο στις πρώτες 50 σελίδες ενός βιβλίου. Αλλά από φέτος που ανάβουν πάλι τα φώτα στο τούνελ, δεν θα έχει πια πολύ χρόνο για διάβασμα ή για γράψιμο. Την περιμένουν νέες υποθέσεις, άνθρωποι που πρέπει να βρεθούν, μυστήρια που πρέπει να λυθούν. Γιατί εκείνη μπορεί να το κάνει. Και γιατί δεν θα σταματήσει αν δεν το πετύχει.